έργο αφορά τη συντήρηση και αποκατάσταση κινητών αντικειμένων της τέως βασιλικής οικογένειας από τα κτίρια του πρώην βασιλικού κτήματος Τατοΐου, καθώς και την προετοιμασία επιλεγμένων αντικειμένων για την μελλοντική τους έκθεση. Στο Τατόι, ανάμεσα σε αρώματα δριός και μνήμες βαριές, δεν φυλάσσονται απλώς αντικείμενα. Εδώ φυλάσσεται το νήμα που ενώνει το χθες με το αύριο και πάνω σε αυτό το νήμα κινούνται χέρια. Χέρια που δεν φαίνονται στις επίσημες τελετές, αλλά είναι τα χέρια που γιατρεύουν τις πληγές του χρόνου. Το 2019, ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης ενέταξε στις προγραμματικές του δηλώσεις την ανάδειξη και αποκατάσταση του πρώην βασιλικού κτήματος Τατοΐου στα εμβληματικά έργα της κυβέρνησής του. 6 χρόνια μετά, το Υπουργείο Πολιτισμού, με συστηματική δουλειά, είναι έτοιμο στην επόμενη χρονιά να αποδώσει το κτήμα, τον ιστορικό του πυρήνα, αποκατεστημένο στον κόσμο, στους πολίτες της Αττικής και στους επισκέπτες, ως ένα μοναδικό πόλο πολιτισμού και αναψυχής. 5 διευθύνσεις του Υπουργείου Πολιτισμού ασχολούνται καθημερινά με την αποκατάσταση των κτηρίων, τα οποία είναι χαρακτηρισμένα μνημεία, και με τις χιλιάδες κινητά αντικείμενα, τα οποία εντοπίστηκαν μέσα στα κτίρια του Τατοΐου. Ανάμεσα σε αυτές, η Διεύθυνση Συντήρησης Αρχαίων και Νεότερων Μνημείων. Δεκάδες άνθρωποι, δεκάδες εργαζόμενοι από όλες τις υπηρεσίες, δεκάδες συντηρητές, φροντίζουν με ιδιαίτερη γνώση και εμπειρία την αποκατάσταση των αντικειμένων αυτών, τα οποία θα κοσμήσουν τις εκθέσεις των μουσιακών χώρων που θα αποδοθούν το 2026 στο κοινό και τα εκατοντάδες αντικείμενα τα οποία θα μπορούν να φιλοξενούνται σε περιοδικές εκθέσεις. Το έργο ολοκληρώνεται με την παράδοση ενός σημαντικού αριθμού συντηρημένων και τεκμηριωμένων αντικειμένων, συμβάλλοντας ουσιαστικά στη συνολική αποκατάσταση και ανάδειξη του πρώην βασιλικού κτήματος Τατοΐου. Στο Τατόι η διεύθυνση ανέλαβε μια ιδιότυπη ανασκαφή. Δεν απομάκρυνε το χώμα, αλλά το περιεχόμενο από χώρους γεμάτους ιστορία και ιστορίες. Από το ανάκτορο, τα μαγειρία, το στάβλο, το διοικητήριο. Ξετυλίγαμε το κουβάρι του χρόνου. Έναν ασύλληπτα μεγάλο αριθμό αντικειμένων, μεγαλύτερο από 50.000, μια συλλογή που περιλάμβανε τα πάντα. Από κομψοτεχνήματα και έργα τέχνης, άμαξες και αυτοκίνητα, παραδοσιακές φορεσιές και βραδινά ενδύματα, μέχρι καθημερινά είδη σπιτιού, ηλεκτρικές συσκευές, φάρμακα και παιχνίδια. Κάθε ένα, είτε σημαντικό είτε ασήμαντο, κοβαλούσε το δικό του αφήγημα. Κάθε αντικείμενο τεκμηριώθηκε, συσκευάστηκε και φυλάχθηκε με τρόπο ώστε το αφήγημα να είναι και να παραμένει διαθέσιμο. Πού βρέθηκε, με τι συνδεόταν, από τι είναι φτιαγμένο, πώς άντεξε στον χρόνο. Δημιουργήθηκαν οι κατάλληλες υποδομές, περισσότερα από 16 εργαστήρια και 1.500 τετραγωνικά μέτρα αποθήκες. Δεν υπήρχαν έτοιμες λύσεις, εκπονήθηκαν μελέτες συντήρησης για κάθε κατηγορία υλικού. Όπου χρειάστηκε, επινοήθηκαν νέες λύσεις, προσαρμόζοντας τις υπάρχουσες τεχνικές και αξιοποιώντας κάθε ψηφίδα γνώσης και εμπειρίας. Η Διεύθυνση υλοποίησε έργα σε κάθε προγραμματική περίοδο με χρηματοδότηση από εθνικούς πόρους. Το έργο που ολοκληρώνεται φέτος, με χρηματοδότηση από το Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας, μας φέρνει μία ανάσα από το μεγάλο στόχο, την έκθεση της συλλογής στο κοινό. Αυτή η προσπάθεια
φέρει τη σφραγίδα της αφοσίωσης και της επιμονής όλων των ανθρώπων που εργάστηκαν και εργάζονται στο Τατόι ή για το Τατόι. Καθημερινά αγγίζουμε τα ίχνη εκείνων που έζησαν, εργάστηκαν ή επισκέφθηκαν το κτήμα. Είναι μια ευθύνη μοναδική. Όχι απλά να διασώσουμε την ύλη, αλλά να διατηρήσουμε τη μνήμη. Κάθε αντικείμενο εδώ, στο εργαστήριο μικροτεχνίας, έχει να μας μάθει κάτι. Κανένα δεν είναι απλώς ύλη. Μας ενώνει με το αύριο, κοιτώντας το χθες. Το τμήμα μας ασχολείται με τη συντήρηση οργανικών υλικών, δηλαδή ύφασμα, δέρμα και ξύλο. Και κατ' επέκταση ασχολούμαστε με τη συντήρηση των βασιλικών οχημάτων και αμαξών. Το Τατόι δεν είναι απλώς ένας τόπος πάνω στο χάρτη. Είναι ένας ζωντανός οργανισμός, γεμάτος αναμνήσεις και ιστορίες που χάνονται στον χρόνο. Κτίρια και αντικείμενα που ανήκουν σε μια άλλη εποχή, ξεχασμένη, που παλεύει να κρατηθεί ζωντανή. Όμως κάτι άλλαξε. Ξεκίνησε ένα τεράστιο, απαιτητικό έργο για να σωθεί αυτή η κληρονομιά. Να ξαναβρει την ταυτότητά της. Μιλάμε για αποκατάσταση, συντήρηση, φύλαξη, ανάδειξη. Λέξεις που ακούγονται τεχνικές, αλλά πίσω τους κρύβεται αγώνας, συνεργασία, μεράκι. Ως συντονίστρια του έργου της Διεύθυνσης Συντήρησης, γνωρίζω πως τίποτα από όλα αυτά δεν θα ήταν εφικτό χωρίς μια πολύ στενή συνεργασία ανάμεσα σε συναδέλφους, φορείς, υπηρεσίες, ανθρώπους με τελείως διαφορετικές ειδικότητες. Το Υπουργείο Πολιτισμού, μέσα από τις διευθύνσεις του, δίνει τον παλμό. Όμως, μαζί του συνεργάζονται και άλλες υπηρεσίες, όπως το Δασαρχείο, η Ελληνική Αστυνομία, ο Στρατός, η Πολιτική Προστασία, τεχνικές εταιρείες και άλλες. Όλοι μαζί. Και δεν είναι εύκολο, γιατί εδώ αναφερόμαστε σε ιστορικά κτίρια, όπως Ανάκτορο, Μαγειρία, Στάβλο, Βουστάσιο και άλλα, που έχουν ανάγκη από ειδική φροντίδα. Δεν διασώζουμε πράγματα, διασώζουμε στιγμές. Και όλα αυτά πρέπει να συμβαδίζουν με το σεβασμό προς το φυσικό περιβάλλον, που είναι κομμάτι της περιοχής του Τατοίου. Η απομάκρυνση των κινητών κοιμηλίων αρχικά από τα κτίρια σε ασφαλείς χώρους ήταν η αρχή για να ξεκινήσει η συντήρησή τους από ανθρώπους που δεν φαίνονται. Αυτούς τους ανθρώπους που δεν γράφουν ιστορία, την καθαρίζουν, τη ράβουν, τη φωτίζουν. Οι συντηρητές δεν παλεύουν να διαγράψουν τα χρόνια. Παλεύουν να τα τιμήσουν, να τα παραδώσουν στους επόμενους. Τίποτα δεν γίνεται βιαστικά. Κάθε απόφαση, κάθε επέμβαση γίνεται με επίγνωση και φροντίδα. Προσωπικά, το κτήμα Τατοίου είναι κάτι περισσότερο από ένα έργο αποκατάστασης. Είναι μια προσπάθεια να παραδοθεί ένα κομμάτι του παρελθόντος στον πολιτισμό του μέλλοντος. Ένα στοίχημα με το χρόνο. Και πιστεύω ότι σιγά σιγά, με επιμονή και σεβασμό, το κερδίζουμε. Στα υφασμάτινα αντικείμενα εντάσσονται βεβαίως τα βασιλικά ενδύματα, αλλά είναι και απλά καθημερινά αντικείμενα, έργα τέχνης, χαλιά, τα οποία αποκαλύπτονται και συντηρούνται από εμάς τα τελευταία 20 χρόνια. Όταν πιάνουμε στα χέρια μας ένα βασιλικό ένδυμα, δεν βλέπουμε σε αυτό την εξουσία. Βλέπουμε τον άνθρωπο που το φόρεσε, τη στιγμή, τον ιδρώτα του, την ανάσα του. Είναι σαν να αποκαθιστούμε την ψυχή του.
Η συλλογή των οχημάτων της πρώην βασιλικής οικογένειας απαρτίζεται από 10 συνολικά οχήματα, 8 βενζινοκίνητα αυτοκίνητα και 2 ηλεκτροκίνητα τρίκυκλα. Είναι τα μοναδικά έως τώρα αντικείμενα του είδους που έχουν κηρυχθεί νεότερα μνημεία και ο λόγος γι' αυτό είναι η σύνδεσή τους με τη βασιλική οικογένεια αλλά και σημαντικά πρόσωπα της ελληνικής και διεθνούς ιστορίας. Ειδικά η Rolls-Royce Silver Wraith έχει μεταφέρει εξέχουσες προσωπικότητες όπως ο στρατηγός Charles de Gaulle, ο πρόεδρος των ΗΠΑ Dwight Eisenhower, ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος και άλλοι. Τα αυτοκίνητα βρίσκονταν σε ακινησία περίπου από το 2000 έως το 2020 που αναλάβαμε τη συντήρησή τους. Η παλαιότητά τους και οι ακατάλληλες συνθήκες φύλαξης προκάλεσαν φθορές κυρίως στην εξωτερική πλευρά τους, αλλά η χρήση τους από τρωκτικά και άλλα μικρά ζώα ως φωλιές προκάλεσαν ανεπανόρθωτες ζημιές κυρίως στο εσωτερικό τους. Ήταν ένα έργο γεμάτο προκλήσεις, καθώς κανείς μας αλλά και κανείς άλλος γύρω μας δεν είχε ξανασυντηρήσει αυτοκίνητα, με αποτέλεσμα να αντιμετωπίζουμε νέα υλικά και άγνωστες καταστάσεις τις οποίες αναγκαστήκαμε να προσαρμοστούμε. Τα αντικείμενα που καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε στο εργαστήριο συντήρησης χαρτού και αρχαιακού υλικού αντικατοπτρίζουν πολύ καλύτερα τον όρο «ένα παράθυρο στο χρόνο», μιας και πρόκειται για πλούσιο φωτογραφικό υλικό. Η διαχείριση του συνόλου των ξύλινων αντικειμένων από το εσωτερικό των κτηρίων του Τατοΐου αποτέλεσε ένα δύσκολο και περίπλοκο έργο λόγω του όγκου και του μεγέθους του. Η φθορά λέει κάτι, τη σεβόμαστε, την κάνουμε ιστορία. Στόχος του έργου είναι να έχουν δεχτεί εργασίες προληπτικής συντήρησης περίπου 45.000 αντικείμενα, ενώ θα πρέπει να έχουν συντηρηθεί πλήρως περίπου 8.000 αντικείμενα με σκοπό την τοποθέτησή τους στους εκθεσιακούς χώρους. Κάθε αντικείμενο που συντηρούμε είναι ένα μικρό θαύμα. Ένα ποτήρι, ένα βιβλίο, μία στολή, όλα μιλούν για ανθρώπους που έζησαν, περπάτησαν στους χώρους του Τατοΐου. Η δουλειά μας δεν είναι να τα διορθώσουμε και να τα κάνουμε καινούργια. Είναι να τα σεβαστούμε, να τα διατηρήσουμε, να τους ξαναδώσουμε φωνή και να δώσουμε τη δυνατότητα στον κάθε επισκέπτη να την ακούσει και εκείνος. Η συντήρηση έργων ζωγραφικής είναι ιδιαίτερα απαιτητική εργασία, καθώς απαιτεί απόλυτη συγκέντρωση, γιατί αποκαλύπτονται στοιχεία κρυμμένα στην πάροδο του χρόνου. Για μένα δεν είναι επάγγελμα, είναι κάτι ιερό. Εδώ έρχεσαι κάθε μέρα σε επαφή με την ιστορία και αυτό δεν το συνηθίζεις, το ζεις, το κουβαλάς. Το αποτέλεσμα αυτής της συλλογικής προσπάθειας δεν είναι μόνο η ολοκλήρωση ενός έργου. Είναι η δυνατότητα
τα αντικείμενα αυτά να επιστρέψουν στο δημόσιο χώρο ως φορείς ιστορίας και μνήμης.